Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο στο Αρχαίο Καπηλιό. Σήμερα έχουμε μαζί μας μία καλεσμένη, την Ειρήνη Καπογιάννη, και το θέμα συζήτηση είναι η ενάλλη αρχαιολογία, ο βυθός, η θάλασσα, οι αρχαιότητες, όλα αυτά μαζί. Όταν ακούμε τη λέξη κατάδυση, το μυαλό μας πάει σε βάθη, μπουκάλες και βυθούς γεμάτους μυστήριο. Εμένα κυρίως αυτό μου έρχεται στο μυαλό διάφορα ντοκιμαντέρ που έχω δει, που έχουν να κάνουν με ενάλλεις καταδύσεις αρχαιολόγων και περισσότερες φορές μας δείχνουν ναυάγια πλοίων. Ωστόσο, η ενάλλη αρχαιολογία δεν ασχολείται μόνο με ναυάγια πλοίων, αλλά και με άλλα πράγματα. Όμως τι σημαίνει πραγματικά να βουτάς κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας, πότε ξεκίνησε αυτή η ανθρώπινη ανάγκη και πώς συνδέεται η κατάδυση με την αρχαιολογία και την ιστορία της Μεσογείου. Στο σημερινό επεισόδιο στο Αρχαίο Καπηλιό κατεβαίνουμε κυριολεκτικά κάτω από το νερό της θάλασσας, μιλάμε για τις καταδύσεις, για τους αρχαίους δίτες, για τους κινδύνους, τις τεχνικές, τις κοινωνικές διαφορές και για το πώς η ενάλλεια έρευνα αλλάζει εντελώς τον τρόπο που βλέπουμε το παρελθόν. Ξεκινάμε λοιπόν. Γεια σου Ειρήνη και καλώς ήρθες στο Αρχαίο Καπηλιό. Γεια σου Θένια, καλησπέρα Αρχαίο Καπηλιό. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Αρχικά ήθελα να σου πω συγχαρητήρια για το podcast. Θα χαιρόμουν πολύ να υπήρχε κάτι αντίστοιχο όταν ήμουν φοιτήτρια, γιατί πιστεύω ότι δίνει πληροφορίες για το πώς είναι να είσαι αρχαιολόγος, τι δυνατότητες υπάρχουν, να ακολουθείς την αρχαιολογία κλπ. Και μιλάει για πράγματα που δεν βρίσκει κανείς εύκολα αλλού. Και από ό,τι καταλαβαίνω, εσύ τώρα δεν είσαι στα πρώτα σου χρόνια στην αρχαιολογία. Θα ήθελες να μας πεις μερικά λόγια για εσένα. Τι κάνεις τώρα, με τι ασχολείσαι, που έχεις σπουδάσει? Με λένε Ειρήνη Καπογιάννη και είμαι αρχαιολόγος που ασχολείται με τη θάλασσα. Σπούδασα στα Γιάννενα, στο τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας και αργότερα έκανα το μεταπτυχιακό μου στο Βόλο, το οποίο είχε τίτλο Αρχαιολογία Πεδίου και Υλικός Πολιτισμός. Εκεί πήρα την κατεύθυνση της ενάλλης αρχαιολογίας. Τα τελευταία χρόνια εργάζομαι σε σωστικά έργα, ως έκτακτη αρχαιολόγος όπως το λέμε, ενώ παράλληλα διεξάγω όσο μπορώ ανεξάρτητα έρευνα. Θα ήθελα να ξεκινήσω μιλώντας λίγο για την προσωπική μου εμπειρία, κυρίως για τα άτομα από το ακροατήριο του Αρχαίου Καπηλιού που τυχαίνει να είναι στα πρώτα τους έτη σπουδών ή στα πρώτα τους βήματα ως απόφοιτοι αρχαιολόγοι. Όταν πρωτομπήκα στο πανεπιστήμιο, ήξερα με εξ αρχής ότι θα επιλέξω την κατεύθυνση της αρχαιολογίας. Είμαι και λίγο βρεχνισμένη, συγγνώμη. Χωρίς όμως να ξέρω ακριβώς τι σημαίνει να είσαι αρχαιολόγος, τι μπορείς να κάνεις, τι κατευθύνσεις υπάρχουν. Οπότε το ακολούθησα περισσότερο από κάποια αίσθηση και χωρίς να έχω κάτι στοχευμένο. Θυμάμαι όμως χαρακτηριστικά σε ποιο σημείο της σχολής εντυπωσιάστηκα για πρώτη φορά. Και αυτό ήταν σε ένα μάθημα της εποχής του Λίθου, εισαγωγικό, που μας έκανε τότε ο Φωτιάδης και μας έδειχνε κάτι διαφάνειες με κάτι πέτρες. Εγώ είχα κάνει zone out από τα μαθήματα και σκεφτόμουν, εντάξει τώρα αυτά είναι εργαλεία και πώς καταλαβαίνουμε ότι είναι εργαλεία. Και ακριβώς εκείνη τη στιγμή άρχισε να μας εξηγεί ο καθηγητής ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά που διακρίνουν ένα φυσικό αντικείμενο από ένα τέχνεργο, από κάτι δηλαδή που έχει δεχθεί εσκεμμένα επεξεργασία. Και με έχει εντυπωσιάσει το πώς κάτι τόσο μικρό μπορεί να είναι κάτι τόσο σημαντικό, οπότε και έκανα το πρώτο μου κλικ με την αρχαιολογία και ιδιαίτερα με την περίοδο της προϊστορίας. Σχετικά με την ενάλλη αρχαιολογία, αν και είχαμε στα Γιάννενα μαθήματα, θυμάμαι ότι αφορούσαν περισσότερο σε παλαιότερες έρευνες αρχικά, και δεύτερον ότι επικεντρωνόταν κυρίως σε ναυάγια και μου φαίνονταν κάτι σαν να είναι πολύ μακρινό, σαν κάτι που δεν μπορούσα να κάνω. Ήταν απλά σαν κάτι, πώς λένε κάποια παιδάκια, όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω αστροναύτης. Δεν ήξερα ότι υπήρχε σαν κλάδος επιστήμης. Οπότε, ναι, αυτή ήταν η εμπειρία μου στα προπτυχιακά χρόνια και δεν ήταν εξ αρχής προδετεθειμένο το τι θα κάνω και με το τι θέλω να ασχοληθώ. Ναι, νομίζω ότι αυτό που λες είναι πολύ σημαντικό, γιατί μερικές φορές κιόλας συμβαίνει κάποιος που δεν έχει καταλάβει εξ αρχής τι θέλει, να νιώθει και κάποια απογοήτευση ίσως, ότι έχει χάσει το δρόμο του, ενώ εσένα ξαφνικά σου κάνει το κλιπ, όπως είπες, κάτι πολύ απλό που έτυχε να ακούσεις ένα μάθημα. Και αυτό με τη θάλασσα είναι πολύ ενδιαφέρον που λες ότι δεν φανταζόσουν ότι μπορείς να το κάνεις. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς ξεκίνησες να το κάνεις εν τέλει, γιατί είπες ότι προσπαθείς να ασχολείσαι με τη θάλασσα
Τι εννοείς με αυτό? Κάνεις καταδύσεις, κάνεις κάποια έρευνα? Αρχικά να πω ότι μεγάλωσα σε ένα παραθαλάσσιο τόπο. Επομένως η επαφή με τη θάλασσα υπήρξε μόνιμη από πολύ μικρή ηλικία. Τα καλοκαίρια ήμουν το κλασικό παιδί που δεν έβγαινε από τη θάλασσα μέχρι να βραδιάσει και περνούσα ώρες κάνοντας βουτιές και παρατηρούσα τη θαλάσσια ζωή. Κάναμε διαγωνισμούς με τα άλλα παιδιά της ηλικίας μου, ποιος θα πάει πιο μακριά από την ακτή, ποιος μπορεί να φτάσει πιο βαθιά, και φέρναμε ένα βότσαλο από το βυθό σαν απόδειξη ότι όντως φτάσαμε, ας πούμε. Ωστόσο, δεν είχε περάσει ακριβώς στο μυαλό μου ότι η θάλασσα είναι αυτό με το οποίο θα ήθελα να ασχοληθώ ή ότι θα μπορούσα να κάνω καταδύσεις. Αρχικά γιατί δεν υπήρχαν ερεθίσματα και κατά δεύτερον γιατί πρόκειται για ένα αρκετά ακριβό χόμπι, πρέπει να πούμε. Ας μην ξεχνάμε κιόλας ότι έχουμε περάσει κάποια ζόρικα χρόνια με κρίσεις, μνημόνια, capital controls. Επομένως, το να ξεκινήσει κανείς καταδύσεις σε τέτοιες περιόδους δεν είναι και ακριβώς προτεραιότητα. Παρ' όλα αυτά, σε κάποια φάση βρισκόμουν σε μια προϊστορική ανασκαφή. Ήμουν περίπου προς τα τέλη των προπτυχιακών μου ετών και η θέση που θα σκάβαμε ήταν σε ένα λόφο που ήταν ακριβώς πάνω από τη θάλασσα. Και στην αρχή της ανασκαφής μας έκαναν μια ξενάγηση για να μας πούν περί τίνος πρόκειται και μεταξύ άλλων ανέφεραν ότι είχε γίνει μια έρευνα επιφανείας πυθμένα για να εξετάσουν αν υπάρχουν και καταβεθισμένα λείψανα. Εκείνη που έγινε το κλικ για μένα. Γυρνώντας λοιπόν από την ανασκαφική σεζόν, που με περίμενε σεζόν στην ταβέρνα του πατέρα μου, ανακοίνωσα στους γονείς μου: ξέρετε κάτι, αυτό είναι, τέλος, αυτό θέλω να κάνω. Και φυσικά εντάξει, στην αρχή ήταν κάπως επιφυλακτική, ότι τι είναι αυτό, υπάρχει στα αλήθεια, πώς μπορείς να το κάνεις, θα έχεις αποκατάσταση. Εντάξει, φοβόντουσαν κιόλας και για τυχόν κινδύνους, ας πούμε, στη θάλασσα. Παρ' όλα αυτά, ξεκίνησα το ίδιο καλοκαίρι. Έτσι, βρήκα ένα καταδυτικό κέντρο στην Αύπακτο. Και από τότε ξεκίνησε μια σχέση, η οποία κρατάει μέχρι σήμερα. Με τον τότε δάσκαλό μου είμαστε πλέον φίλοι, ξέρω την οικογένειά του και υπάρχει μια σχέση που έχει κρατήσει, ας πούμε. Για να κάνεις τις καταδύσεις πρέπει να παρακολουθήσεις κάποιο συγκεκριμένο ρυθμό μαθημάτων. Για να μάθει κανείς να καταδύεται πρέπει να λάβει εκπαίδευση. Ανάλογα με τις ανάγκες του καθενός υπάρχουν τα αντίστοιχα διπλώματα. Το πρώτο βήμα είναι το δίπλωμα Open Water και έχει μήνυμο όριο ηλικίας 10 ετών με παρουσία κηδεμόνα και μπορεί να το βγάλει οποιοδήποτε από αυτή την ηλικία και πάνω. Αρκεί λοιπόν να βρεις ένα καταδυτικό κέντρο που να εμπιστεύεσαι και από εκεί και πέρα το μόνο προαπαιτούμενο είναι να ξέρεις να κολυμπάς και να περάσεις έναν ιατρικό έλεγχο. Εφόσον υπάρχουν αυτές οι προϋποθέσεις όμως, ξεκινάς. Και στα μαθήματα μαθαίνει κανείς αρχικά κανόνες φυσιολογίας, τα βασικά εξαρτήματα του εξοπλισμού, το πώς να συμπεριφέρεται στη θάλασσα και μετά ακολουθούν κάποιες βουτιές που τέθονται αυτά σε εφαρμογή. Να αναφέρω ότι η αυτόνομη κατάδυση, η κατάδυση με μπουκάλες δηλαδή, είναι γνωστή ως το extreme sport του τεμπέλη. Δεν χρειάζεται κανείς δηλαδή να έχει αθλητικό προφίλ, όπως π.χ. ισχύει στην ελεύθερη κατάδυση. Μπορεί ο καθένας να ξεκινήσει και εννοείται εντάξει, όσο πιο fit είσαι, ας πούμε, τόσο πιο εύκολο σου γίνεται για να κουβαλείς τον εξοπλισμό σου εκτός νερού που έχει κάποιο βάρος ή να αποφύγεις τραυματισμούς. Όμως δεν υπάρχει στην πραγματικότητα κάποιο προφίλ δίτη που πρέπει να έχει κανείς. Μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε. Υπάρχουν ακόμα και διπλώματα για άτομα που έχουν κινητικές αναπηρίες. Και δεν είναι περιοριστικό σε κάποια ηλικία? Όχι. Μπορείς να ξεκινήσεις από πολύ μικρή ηλικία. Απλά μέχρι ένα σημείο, νομίζω μέχρι τα 12 πρέπει να έχει συνοδεία κηδεμόνα, αν δεν κάνω λάθος. Και μπορείς να συνεχίσεις να καταδύεσαι όσο αντέχεις και όσο είσαι ιατρικά ok. Ας πούμε, μία από τις αγαπημένες μου θαλάσσιες βιολόγους, η Σίλβια Έρλ, είναι 90 χρονών τώρα και βουτάει ακόμα. Και κατά τα άλλα είναι κάτι επικίνδυνο? Περισσότερο επικίνδυνο είναι κανείς να οδηγεί, θα έλεγα. Στα διπλώματα υπάρχουν τόσο θεωρητικά μαθήματα όσο και πρακτικά, κατά τα οποία μαθαίνει κανείς κανόνες, πιθανούς κινδύνους, εξετάζουμε σενάρια άμα κάτι πάει λάθος, παραδείγματος χάρη να πάθεις βλάβη στον εξοπλισμό σου ή οτιδήποτε τέλος πάντων μπορεί να συμβεί κάτω από το νερό. Και ακριβώς για αυτά τα πράγματα λαμβάνεις εκπαίδευση. Φυσικά, εντάξει, δεν είναι όλα πάντα ρόδινα και κινδύνοι μπορεί να υπάρχουν παντού. Κάποιες καταδύσεις επίσης είναι πιο απαιτητικές από άλλες, κάποιες είναι πιο κουραστικές, αλλά όπως και να έχει, αυτό αφορά και το σκοπό της κατάδυσης. Δηλαδή, είναι τελείως διαφορετικό να πας για μια βουτιά αναψυχής, που έχεις επιλέξει τις ιδανικές συνθήκες, πας για να χάρεις το βυθό κτλ. Και είναι τελείως διαφορετικό να βουτάς για δουλειά, που συνήθως έχει συγκεκριμένα χρονικά περιθώρια,
οι συνθήκες μπορεί να μην είναι ιδανικότερες και όπως και να έχει πρέπει να φέρεις εις πέρας ένα task κάτω από το νερό. Αλλά ναι, συνολικά δεν θα το έλεγα επικίνδυνο, απλά είναι ένα σύστημα που πρέπει να μάθεις και όσο μπορείς να γίνεσαι καλύτερο σε αυτό. Και εσύ πώς το χρησιμοποιείς αυτό στη δουλειά σου? Ενώ βουτάς καθημερινά, πώς ακριβώς έχεις συνδυάσει τις καταδύσεις με την αρχαιολογία? Αν και οι καταδύσεις μου αρέσουν πάρα πολύ, δεν βουτάω τόσο όσο θα ήθελα. Αυτή την περίοδο, παραδείγματος χάρη, που ασχολούμαι σε ένα κατασκευαστικό έργο και έχω αναλάβει την αρχαιολογική επίβλεψη, η επίβλεψη γίνεται κυρίως πάνω από το γερανό. Έχει χρειαστεί να κάνουμε κάποιες αυτοψίες, οι οποίες απαιτούν και κατάδυση, μόνο όταν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένος λόγος. Να ελέγξει, ας πούμε, το βυθό πριν πέσει ο γερανός και αρχίσει να σκάβει, ή όταν αρχίζουν να εμφανίζονται περισσότερα ευρήματα, επομένως θέλεις να εξετάσεις αν υπάρχει κάποια θέση. Κατά τα άλλα, οι βουτιές γίνονται περισσότερο στις ερευνητικές αποστολές, που είναι κυρίως βασισμένες στην εποπτεία του θαλάσσιου πυθμένα από δίτες. Και αυτό είναι κομμάτι της ενάλλειας αρχαιολογίας. Ναι, η ενάλλεια αρχαιολογία έχει διάφορους κλάδους και προεκτάσεις. Δεν είναι απαραίτητο να είσαι και καταδυόμενος για να είσαι ενάλλειος, αλλά σε πολλές περιπτώσεις και πολύ συχνά στα ελληνικά δεδομένα, όσοι ασχολούνται με την ενάλλεια αρχαιολογία επίσης βουτάνε. Άμα δεν βουτάνε, δηλαδή, τι κάνουνε και είναι στην ενάλλεια αρχαιολογία? Μελετάνε τα ευρήματα που έχουν έρθει από το βυθό? Αυτό είναι ένα παράδειγμα, ναι. Υπάρχουν περιπτώσεις π.χ. που κάποιοι δεν επιθυμούν ή δεν μπορούν πλέον να βουτήξουν, επομένως μελετάνε το υλικό που ανέρχεται στην επιφάνεια. Ή υπάρχουν αρχαιολόγοι που ασχολούνται με ζητήματα που σχετίζονται με τη θάλασσα, χωρίς όμως να βουτάνε οι ίδιοι. Θεωρείς ότι είναι πιο ενδιαφέρουσα μία έρευνα που γίνεται κάτω από το νερό? Γιατί, ας πούμε, εγώ δεν έχω ιδέα, δεν έχω καν εικόνα πώς γίνεται αυτό το πράγμα και μου φαίνεται πολύ φαντασμαγορικό. Οι βασικές αρχές, τέλος πάντων, είναι οι ίδιες. Η μεθοδολογία, παραδείγματος χάρη, ή ο σκοπός ή οι ανάγκες για τεκμηρίωση, ας πούμε, παραμένουν οι ίδιες. Αλλά το τοπίο και οι συνθήκες αλλάζουν άρδιν. Επομένως, είναι διαφορετικά τα πράγματα. Νομίζω η βασικότερη διαφορά είναι ο διαθέσιμος χρόνος. Σε μια χερσαία ανασκαφή δεν σου απαγορεύει κανείς να κάτσεις όλη μέρα στο σκάμα, άμα θες να κοιμηθείς και όλες εκεί, να επανέλθεις όσες φορές θέλεις. Έχεις όσο χρόνο μπορείς να διαθέσεις στα χέρια σου και να τον αξιοποιήσεις όπως θέλεις. Στις ενάλλειες έρευνες όμως αυτό δεν είναι ακριβώς δυνατό. Ο διαθέσιμος χρόνος εργασίας είναι άμεσα συνδεδεμένος με το βάθος που πραγματοποιείται μια έρευνα και κατόπιν από άλλες παραμέτρους όπως ο διαθέσιμος εξοπλισμός, ο καιρός και άλλα. Παραδείγματος χάρη, σε μια ενάλλεια έρευνα ρηχών υδάτων, όπως αυτή της Αίγινας, που είναι περίπου στα 3 με 4 με 5 μέτρα βάθος κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας, έχεις δυνατότητα συνεχούς εργασίας κάποιων ωρών, αρκεί όμως να αντέχεις το κρύο, γιατί ακόμα και με τη στολή το νιώθεις το κρύο, μπορεί να πάθεις υποθερμία, αφυδάτωση, διάφορα τέτοια πράγματα, οπότε χρειάζεσαι διαλύματα. Αντίθετα, σε μία έρευνα βαθέων υδάτων, όπως είναι αυτή στους φούρνους Ικαρίας, που σκάβουν βυζαντινό ναυάγιο στα 45-48 μέτρα, όλος ο προγραμματισμός της έρευνας είναι τελείως διαφορετικός. Απαιτείται άλλη εκπαίδευση, άλλος εξοπλισμός και πολύ αυστηρό πρόγραμμα και ο πραγματικός χρόνος εργασίας, ο χρόνος βυθού που λέμε, είναι μόλις 18 λεπτά. Οπότε τα ζευγάρια δουλεύουν διαδοχικά και πρέπει για λόγους ασφαλείας να τηρούν πολύ συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Σκέψου δηλαδή να είσαι σε μια τομή, να σκάβεις 18 λεπτά, μετά να έρχεται άλλος αρχαιολόγος να σκάβει 18 λεπτά, μετά ο επόμενος και πάει λέγοντας. Επομένως, ναι, ο χρόνος νομίζω είναι μια βασική διαφορά. Από εκεί πέρα έχει να κάνει, όπως είπαμε, με την κατάρτιση, τον εξοπλισμό, τα logistics. Συχνά οι ενάλλειες έρευνες λαμβάνουν χώρες σε πολύ απομονωμένες περιοχές, οπότε δεν έχεις τη δυνατότητα, άμα κάτι πάει στραβά ή κάτι σου λείπει, να το βρεις άμεσα. Και μετά είναι και ο ανθρώπινος παράγοντας. Μικρά πράγματα όπως π.χ. ένα κρύωμα μπορεί να σου απαγορεύσει να συμμετέχεις σε μια βουτιά, γιατί δεν μπορείς να εξισώσεις, παραδείγματος χάρη, ή μπορεί απλά να ξυπνήσεις και να μην νιώθεις έτοιμη να βουτήξεις εκείνη τη μέρα. Πέρα από αυτό, ίσως αλλάζει λίγο και η αντίληψη. Από την άποψη ότι και στις χερσαίες ανασκαφές φυσικά παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το περιβάλλον.
Όμως φαίνεται ότι στη θάλασσα, όταν έχουμε κάποια θέση στη θάλασσα, αυτό γίνεται πολύ πιο πολυπαραγωγικό. Από την άποψη ότι ακόμα και σήμερα βλέπουμε ότι οι θαλασσινοί έχουν διαφορετική αντίληψη από τους στεριανούς, όπως μας λένε. Δηλαδή έχουν τα δικά τους σημάδια, γιατί στη θάλασσα δεν έχει σταθερά ακριβώς σημεία για να μπορείς να πεις. Κι όμως ένας ναυτικός μπορεί να σε πάει ακριβώς στο σημείο που θέλει, βάζοντας σημάδι ένα βουνό, ας πούμε, ή ένα δέντρο στην ακτή. Αυτό είναι κάτι που άμα δεν έχεις περάσει χρόνο στη θάλασσα, δεν μπορείς να το αντιληφθείς και άρα δεν μπορείς κιόλας να το εντοπίσεις αρχαιολογικά. Πρέπει δηλαδή, άμα θέλεις να βρεις πού πλοηγούνταν οι θαλασσινοί και πού δραστηριοποιούνταν οι άνθρωποι της θάλασσας, θα πρέπει και ο ίδιος να σκέφτεσαι σαν ένας από αυτούς. Πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και εσύ στη διπλωματική σου με τι ασχολήθηκες στο μεταπτυχιακό? Επέλεξα για τη διπλωματική μου ήταν η καταδυτική δραστηριότητα στην Ανατολική Μεσόγειο από την αρχαιότητα μέχρι τους ρωμαϊκούς χρόνους. Είναι ένα θέμα που προέκυψε τυχαία και είναι τελείως διαφορετικό από αυτό που είχα διαλέξει ως ερευνητική πρόταση στην αίτηση για το μεταπτυχιακό. Το θέμα ήρθε τελείως τυχαία, με κάποιες φαινομενικά σύνδετες σκέψεις από εδώ και από εκεί. Η πρώτη θυμάμαι ότι ήταν όταν ένας φίλος δίτης, που είχαμε δουλέψει μαζί σε ένα έργο παρέα και δεν ήταν αρχαιολόγος ο ίδιος, μου είχε στείλει μια απεικόνηση που παίζει πάρα πολύ σε ψευδοαρχαιολογικά μέσα, ως υποτιθέμενος πρώτος σκούμπα εξοπλισμός. Εάν υπάρχει δυνατότητα μπορούμε κάπου να το επισυνάψουμε, να το βλέπουν κιόλας. Πρόκειται όντως για ένα αρχαιολογικό έβριμα, το οποίο είναι ένα συριακό επιτυχίο ανάγλυφο του 900 π.Χ. και απεικονίζει μια ανδρική μορφή σε ποτάμι να έχει στα χέρια του ένα φουσκωμένο δέρμα ζώου. Αυτό υπάρχει μεν σαν πρακτική, αλλά δεν χρησιμεύε όπως οι μπουκάλες σήμερα, παραδείγματος χάρη, για να παρέχει αέρα. Επομένως δεν είναι σκούμπα εξοπλισμός, αλλά χρησιμεύε ως πλωτήρας για να διευκολύνει τη διέλευση ανθρώπων, ζώων και πραγμάτων σε ποτάμια, θάλασσες και λίμνες. Αυτό το ξέρουμε τόσο από αρχαίες πηγές γραπτές, όσο και από εθνογραφικά παράλληλα. Την ίδια περίπου περίοδο είχα παρακολουθήσει ένα σεμινάριο ζωοαρχαιολογίας, άσχετο με την ενάλλη αρχαιολογία και τις καταδύσεις, στο οποίο η Ρένα Βεροπουλίδου, φοβερή γυναίκα και επιστήμονας, είναι αρχαιομαλακολόγος, μας εξηγούσε για μια θέση που μελετούσε πώς εκμεταλλευόταν τους θαλάσσιους πόρους. Και μεταξύ άλλων είπε ότι κάποια είδη θαλάσσιας πανίδας, κάποια κοχύλια, όπως το γαϊδουροπόδαρο, το σπονδυλούς γεδερόπους, μπορούσαν να περισυλλεγεί αποκλειστικά μέσω της κατάδυσης. Και ενώ συχνά μπορεί να διαβάσουμε για το ψάρεμα στην αρχαιότητα με διάφορους τρόπους, με καλάμι, με δίχτυα, μέσα από βάρκα κλπ. Ή ας πούμε μπορεί να διαβάσουμε για την αυσιπλοεία, για την αυπήγηση πλοίων και άλλες δραστηριότητες που σχετίζονται με τη θάλασσα. Η κατάδυση δεν είναι κάτι που συναντάται συχνά. Οπότε έτσι μου δημιουργήθηκε αυτή η ιδέα. Το συζήτησα με τον καθηγητή μου και αποφασίσαμε να προχωρήσουμε με αυτό το θέμα. Καταλαβαίνω ότι δηλαδή τα στοιχεία που έχουμε γι' αυτό είναι κάποια ευρήματα, όπως αυτά τα κοχύλια που είπες. Από τι άλλα πράγματα μπορείς να καταλάβεις κάτι τέτοιο? Αυτό είναι κάτι που με δυσκόλεψε πολύ αρχικά, να ομολογήσω. Ας πούμε εν συντομία, για το λιγότερα εξοικειωμένο κοινό, ότι η αρχαιολογία βασίζεται στον υλικό πολιτισμό. Δηλαδή, οποιαδήποτε ανθρώπινη δραστηριότητα αφήνει κάποια κατάλοιπα, είτε αυτά είναι τα προϊόντα της, είτε τα υποπροϊόντα της, τα σκουπίδια της, τα εργαλεία της, και έτσι μπορούμε να μιλήσουμε εμείς για το τι συνέβαινε στο παρελθόν. Χοντρικά τώρα, έτσι. Όταν κανείς θέλει να μιλήσει για την κατάδυση, τι υλικά κατάλοιπα μπορεί να βρει? Ξέρουμε ότι για να καταδυθεί κανείς απαιτείται μόνο στην πραγματικότητα να κρατήσει την αναπνοή του και να μπει κάτω από το νερό. Επομένως δεν περιμένουμε υλικό πολιτισμό. Δεν περιμένουμε ότι αυτό μπορεί να είναι κάτι που μπορεί να εντοπιστεί αρχαιολογικά. Έτσι στην αρχή δεν μπορούσα να βρω σχεδόν καθόλου σχετική βιβλιογραφία. Είχα πελαγώσει. Νομίζω δεν θα καταφέρω να το βγάλω. Και στη συνέχεια ακολούθησε ένας χήμαρος πληροφορίας που αναγκάστηκα να περιορίσω το χρονολογικό εύρος. Από τους μεσονικούς χρόνους που ήθελα τότε, το έκανα μέχρι τους ρωμαϊκούς. Και τα στοιχεία ήταν τα εξής. Αρχικά η παρατεταμένη έκθεση σε κρύο, αέρα και νερό προκαλεί μια αλλίωση στο ακουστικό όργανο, στο αυτί μας δηλαδή, γνωστή στη σημερινή ιατρική ως surfer sear. Αυτή η αλλίωση, που λέγεται ακουστική εξώστοση, παραμένει στα σκελετικά κατάλοιπα και θα μπορούσε εν δυνάμει να λειτουργήσει ως μάρτυρας καταδυτικής δραστηριότητας.
Όμως αντίστοιχες αλλοιώσεις παρατηρούνται και σε άτομα που απασχολούνται με άλλους τρόπους στη θάλασσα, όπως και εκτίθενται σε αντίστοιχες συνθήκες, όπως είναι οι ψαράδες, οι ναυπηγοί και άλλοι. Επομένως, ναι, με τα οστεϊκά κατάλοιπα μπορούν να λειτουργήσουν σαν μια βάση, αλλά δεν είναι αρκετά από μόνα τους για να πούμε ότι έχουμε καταδυτική δραστηριότητα. Όταν όμως υπάρχει επιπλέον υλικός πολιτισμός, όπως όστρεα, τα κοχύλια που είπαμε, τα οποία μπορεί να προέρχονται από μικρότερα ή μεγαλύτερα βάθη και των οποίων η περισυλλογή γίνεται μέσω της κατάδυσης και όχι άλλου εξοπλισμού όπως τα δίχτυα π.χ. ή δεν περισυλλέγονται νεκρά από την ακτή, μπορούμε να μιλήσουμε για κατάδυση. Επομένως, μέχρι στιγμής έχουμε οστεϊκά και οστρεϊκά κατάλοιπα, δηλαδή οστά και κοχύλια. Μια άλλη πολύ σημαντική πηγή πληροφόρησης είναι η αρχαία γραμματεία. Εγώ έχω ασχοληθεί κυρίως με την αρχαία ελληνική γραμματεία, η οποία είναι ιδιαίτερα πλούσια σε αναφορές σε δίτες, σε τεχνικές, σε εφαρμογές και δίνει πολλές πληροφορίες. Αλλά αντίστοιχα στοιχεία μπορεί να αναζητήσει κανείς στα λατινικά, στα αρχαία αιγυπτιακά ή σε άλλες αρχαίες πηγές. Επιπλέον, ενδείξεις για κατάδυση μπορεί να προσφέρει και η αγγεωγραφία. Πολλής λόγος, παραδείγματος χάρη, έχει γίνει για το θαλάσσιο ρυθμό της μινωικής αγγεωγραφίας, που είναι αγαπημένη σου περίοδος. Έχει υποστηριχθεί ότι είναι αποτέλεσμα της εμπειρίας των δυτών στο υποθαλάσσιο κόσμο. Ή, ας πούμε, η αγγεωγραφία μεταξύ των εργαλείων που χρησιμοποιεί είναι και οι σπόκοι, οι οποίοι κατά βάση περισυλλέγονται μέσω της κατάδυσης. Ακόμα υπάρχουν και μερικές απεικονίσεις δυτών, είτε τη στιγμή της κατάδυσης, είτε ενώ βρίσκονται κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας. Ακόμη έχουμε κάποια αρχαιολογικά ευρήματα που θα μπορούσαν να αποτελούν μέρος του εξοπλισμού των δυτών, όπως εγχειρίδια για την αποκόλληση της λίας, δηλαδή μαχαίρια για να κόβουν τα σφουγγάρια παραδείγματος χάρη, καταδυτικά βάρη και άλλα. Τέλος, τα εθνογραφικά παράλληλα μπορούν να ρίξουν φως σε κάποιες πτυχές της κατάδυσης στην αρχαιότητα που δεν βρίσκουμε στο αρχαιολογικό πλαίσιο. Ναι, φαίνεται ότι από αυτό που λες ότι τελικά όντως ήταν πολύ μεγάλος όγκος των πληροφοριών. Και εγώ που είχα στο μυαλό μου λίγο τι είχες κάνει, δεν είχα σκεφτεί ότι είχες ψάξει τόσο διαφορετικά πράγματα. Ούτε εγώ το περίμενα στην αρχή. Πάρα πολλά, πάρα πολλά. Και μου κάνει και πολύ μεγάλη εντύπωση ότι υπήρχαν πολλές αναφορές στα κείμενα. Ενώ ήταν τόσο συχνές οι καταδύσεις που ασχολήθηκαν συγγραφείς με αυτό. Αυτό είναι ένα θέμα που μπορεί να αναπτυχθεί ξεχωριστά. Στη διπλωματική μου φαντάσου είχα βρει γύρω στις 10-15 αναφορές και όταν το ανέπτυξα περαιτέρω συγκεντρώθηκαν κάτι περισσότερο από 120. Το είχα παρουσιάσει σε μια ημερίδα αφιερωμένη στην κατάδυση στην αρχαιότητα, στην Πολωνία, το Δεκέμβριο του 2023 και μέσα στους επόμενους μήνες τώρα περιμένουμε και την έκδοση του συλλογικού τόμου με τίτλο The Ocean Below, Human Experiences and Material Culture of Free Diving Across Time and Space από εκδόσεις Outlets. Μέσα από αυτή τη μελέτη λοιπόν ήρθε κάπως στο φως το πόσες πληροφορίες μπορούν να αντιληφθούν για την κατάδυση, τουλάχιστον στον αρχαιοελληνικό κόσμο, μέσα από τη γραμματεία. Τα αρχαία κείμενα του Αριστοτέλη, του Ομήρου, του Θεόφραστου, του Ηρόδοτου, του Θουκυδίδη και άλλων αρχαίων συγγραφέων δεν αναφέρονται πάντα ευθέως στην κατάδυση τους δίτες, αλλά πολλές φορές αυτό γίνεται εκ παραδρομής, θα λέγαμε, μέσα στο λόγο τους με διαφορετικό αντικείμενο ενδιαφέροντος. Παραδείγματος χάρη, ο Αριστοτέλης στα προβλήματα αναφέρει σε κάποιο σημείο. Γιατί οι σπογκαλείς κόβουν τα αυτιά τους, μήπως για να αερίζονται καλύτερα? Εδώ τον Αριστοτέλη δεν τον ενδιαφέρει η πρακτική της σκόπιμης διάτρησης τυμπάνων, που είναι μια διαχρονική πρακτική των δυτών να διαχειρίζονται την υδροστατική πίεση, αλλά μελετάει τη φυσιολογία του ανθρώπου και το δραπευτικό σύστημα. Ή όταν διαβάζουμε στον Αριανό πως στη μάχη της Τύρου το 332 π.Χ. δίτες τόσο των Φινίκων όσο και του Αλεξάνδρου του Τρίτου έκοβαν τις άγκυρες ή τοποθετούσαν υποθαλάσσια εμπόδια ή προκαλούσαν άλλες ζημιές, το κεντρικό αντικείμενο είναι η έκβαση της μάχης και όχι οι τρόποι που λειτουργούσαν οι δίτες σε συνθήκες πολέμου. Επομένως, η αρχαία γραμματεία μας δίνει πάμπολες πληροφορίες, άμεσα ή έμεσα, για πολλές πτυχές της ελεύθερης κατάδυσης, όπως τον σκοπό της καταδίνους, φόβους ακόμα. Δεν είμαι σίγουρη αν κάλυψα αυτό που με ρώτησες. Ναι, άμα φαίνεται να είναι τόσο συχνό. Αν τελικά, ας πούμε, πολλοί άνθρωποι έκαναν καταδύσεις διαχρονικά. Η σχέση των ανθρώπων με τη θάλασσα δεν ήταν σε όλα τα γεωγραφικά μήκη και πλάτη ενιαία, ούτε χρονικά αμετάβλητη. Ωστόσο, μπορούμε να πούμε με ασφάλεια ότι οι άνθρωποι καταδύονταν διαχρονικά για διάφορους λόγους. Ο κυριότερος και μάλλον επικρατέστερος ήταν για την εκμετάλλευση της θαλάσσιας ζωής. Βουτούσαν για κοχύλια, για να συμπληρώσουν το διαιτολόγιό τους, τα χρησιμοποιούσαν ως πρώτη ύλη σε εργαλεία,
τα κατεργάζονταν περαιτέρω για κοσμήματα ή από κάποια, όπως οι πορφύρες, μπορούσαν να εξάγουν την πορφυρή βαφή. Καταδίονταν επίσης για σφουγγάρια, τα οποία είχαν πάρα πολλές χρήσεις στον αρχαίο κόσμο, από την προσωπική υγιεινή, τον καλοπισμό, την ιατρική, τις καθημερινές ανάγκες του νοικοκυριού, πολλά πράγματα. Καταδίονταν επίσης για τη θαλάσσια βλάστηση, δηλαδή για τα φύκια, τα οποία μπορούσαν να έχουν πάρα πολλές χρήσεις, σαν γέμισμα στα έπιπλά του, σαν στρώση σε οροφές και πατώματα ή στα πληθιά, τα χρησιμοποιούσαν ως τροφή για τα ζώα και πολλά ακόμη. Τέλος, καταδίονταν για κοράλια, ενώ δίτες ήταν επίσης μέλη αλλιευτικών πληρωμάτων και υπήρχαν και οι αντίστοιχοι ψαροντουφεκάδες, θα λέγαμε, της αρχαιότητας. Όμως, η εκμετάλλευση της θαλάσσιας ζωής δεν ήταν ο μόνος λόγος για να καταδυθεί κανείς. Σε καιρό ειρήνης, οι δίτες ήταν ιδιαίτερα χρήσιμοι για τη συντήρηση των πλοίων, για τις ανάγκες ενός ταξιδιού, παραδείγματος χάρη, άμα ήθελαν να ελέγξουν τον βυθό για ξέρες, ή άμα ήθελαν να ξεσκαλώσουν κάποια άγκυρα από το πλοίο τους που κόλλησε στο βυθό. Και ένας ακόμα πολύ επικερδής τομέας ήταν η ανάκτηση αντικειμένων που είχαν πέσει στη θάλασσα, είτε λόγω ανατροπής του πλοίου σε κακοκαιρία, είτε καθώς το μετέφεραν στα λιμάνια. Ακόμα όμως και σε καιρούς πολέμου, φαίνεται ότι οι δίτες έδρασαν πολύ αποτελεσματικά με διάφορους τρόπους, όπως το να προκαλούν ζημιές στα εχθρικά πλοία, να τοποθετούν υποθαλάσσια εμπόδια και πολλά άλλα. Τέλος, να πούμε ότι οι δίτες, μεταξύ των υπόλοιπων ανθρώπων που εργάζονταν στη θάλασσα, όπως οι ψαράδες, οι ναύτες κλπ., μπορούσαν να αποτελέσουν, όπως και σήμερα το βλέπουμε, σημαντική πηγή πληροφορίας για τους αρχαίους συγγραφείς. Θα λέγαμε δηλαδή ότι κατά κάποιο τρόπο βοήθησαν στην έρευνά τους. Και όλα αυτά τα ξέρουμε από συνδυασμό πηγών, όπως αναφέραμε και νωρίτερα, δηλαδή κυρίως από αρχαίες γραπτές πηγές, από την εικονογραφία, αλλά και από τα αρχαιολογικά κατάλοιπα. Όταν λες ότι βοήθησαν αρχαίους συγγραφείς, εννοείς ότι ενδεχομένως οι αρχαίοι συγγραφείς να τους ζητούσαν να κάνουν καταδύσεις για να τους πούν αν υπάρχει κάτι? Αυτό είναι περισσότερο μια υπόθεση, αλλά όχι αδιάψευστη θέση. Όμως βασίζεται σε κάποια στοιχεία, δεν είναι τυχαία. Αρχικά γνωρίζουμε από τις πηγές ότι ο Αριστοτέλης μίσθωνε κόσμο για τις ανάγκες της έρευνάς του, όπως παραδείγματος χάρη πλήρωνε ψαράδες και κυνηγούς για να του φέρουν νεκρά ζώα, προκειμένου να κάνει τις μελέτες του σχετικά με την ανατομία των ζώων. Κάποιες άλλες μελέτες απαιτούσαν τα ζώα αυτά να είναι ζωντανά και ενδεχομένως οι πισίνες ή άλλοι περιορισμένοι χώροι, όπως τα νηδρία, να εξυπηρέτησαν τέτοιες ανάγκες παρακολούθησης. Ωστόσο, κάποιες παρατηρήσεις σχετικά με τη θαλάσσια ζωή εν προκειμένου θα μπορούσαν να είχαν γίνει αποκλειστικά στο φυσικό περιβάλλον των υπομελέτη ζώων. Μια τέτοια περίπτωση είναι η ετεροειδική συμπεριφορά, όπως την ονομάζουν οι βιολόγοι, των μπαρμπουνιών σε σχέση με τις μεθόδους τροφοσυλλογής τους και μάλιστα η συνεργασία τους με άλλα είδη, όπως με τις τσιπούρες. Το συγκεκριμένο παράδειγμα ήταν αντικείμενο διαφωνίας των μελετητών διαχρονικά, δηλαδή από την εποχή του Αριστοτέλη που παρατήρησε και ισχυρίστηκε κάτι τέτοιο, μετά κατά την αναγέννηση και μέχρι πολύ πρόσφατα. Δηλαδή η τελευταία σχετική δημοσίευση που γνωρίζω είναι του 2008, να φανταστείς. Και εν τέλει, όντως, ο Αριστοτέλης είχε δίκιο, αυτά τα δύο είδη λειτουργούν ομαδικά για την τροφοσυλλογή τους. Ναι, σε αυτό το σημείο δεν μπορούμε να υποστηρίξουμε ότι ο ίδιος ο Αριστοτέλης καταδυόταν για την έρευνα, όπως θα έκανε σήμερα ένας cognitive marine biologist, αλλά είναι πολύ πιθανό αντίστοιχες πληροφορίες να έχουν έρθει είτε από άτομα που περνούσαν τη μέρα τους στο βυθό, είτε από άτομα που μισθώθηκαν συγκεκριμένα για ένα τέτοιο σκοπό. Έχουμε άλλωστε ειδική ορολογία, τους επιπολάζοντες, για εκείνους που βουτούσαν μεν στη θάλασσα, αλλά παρέμεναν πιο κοντά στην επιφάνειά της, με σκοπό να παρατηρούν το βυθό. Μια λέξη δηλαδή παραπέμπει στο σημερινό snorkeling. Και από ό,τι καταλαβαίνω, ουσιαστικά οι αναφορές σου ζήτηση είναι πολύ βασικό κομμάτι της έρευνάς σου και της κατανόησης των καταδύσεων στους αρχαίους χρόνους. Και απορώ για την προϊστορική εποχή, που φυσικά δεν υπάρχουν γραπτές πηγές και τα ευρήματα δεν είναι τόσα πολλά όσο τις ύστερες περιόδους. Σε τι δεδομένα στηρίχτηκες? Στην προϊστορική περίοδο που δεν έχουμε πηγές, με γραπτές εννοώ, η έρευνα στηρίζεται περισσότερο στα οστεϊκά κατάλοιπα, που μάλιστα έχουμε αυτή την αλλίωση που ανέφερα νωρίτερα ακόμα και σε σκελετούς Νεάντερνταλ, που ήταν σε συνδυασμό με κοχύλια. Επομένως εκεί μπορούμε να υποστηρίξουμε ότι οι Νεάντερνταλ όντως καταδύονταν για την εκμετάλλευση θαλάσσιων πόρων. Και από ό,τι φαίνεται έχουμε μια μακρά εξελικτική πορεία σαν ανθρώπινο είδος που
φαίνεται να είναι πολύ συγγενές με τα θαλάσσια θηλαστικά. Φαίνεται δηλαδή σαν η επαφή μας με τη θάλασσα να πάει πολύ πίσω στο χρόνο. Να αναφέρω σε αυτό το σημείο ότι το θέμα ήταν το θέμα της διπλωματικής μου πριν σχεδόν 3 χρόνια και από τότε προσπαθώ να το μελετάω κομμάτι-κομμάτι. Είναι δηλαδή ακόμα κάτι που βρίσκεται υπό μελέτη, δεν έχει ολοκληρωθεί η έρευνα. Τέλειο που συνεχίζεις και ασχολείσαι με αυτό. Και πώς έχεις διαβάσει. Φαίνεται ότι οι δίτες ήταν ένα επάγγελμα ή μια σχολεία βασικά η οποία επέφερε θαυμασμό. Ή ήταν κάτι που θεωρούταν κάπως πιο κατώτερο, ας πούμε, όπως οι ψαράδες. Αυτό είναι κάτι που μπορούμε να σχολιάσουμε, αλλά με μια επιφύλαξη, καθώς τα στοιχεία είναι πιο περιορισμένα. Αυτό που έχω καταλάβει έως τώρα είναι πως η κατάδυση, σαν δεξιότητα, ήταν κάτι αξιοθαύμαστο, κάτι που πιθανότατα δεν θα έκανε μεγάλη μερίδα του πληθυσμού και σε κάποιες περιπτώσεις ήταν ακόμα και απόδειξη θεϊκής καταγωγής. Ας αναφέρουμε ένα σχετικό μύθο, σύμφωνα με τον οποίο ο βασιλιάς Μίνωας προκάλεσε το Θησέα να αποδείξει τη θεϊκή του καταγωγή με τον εξής τρόπο. Έβγαλε το χρυσό του δαχτυλίδι και το πέταξε στη θάλασσα και του είπε ότι αν είναι όντως γιος του Ποσειδώνα θα μπορέσει να το ανακτήσει. Μέσα από μία οδή μας περιγράφεται πολύ γλαφυρά με πόση τόλμη πήδηξε ο Θησέας από το βράχο στο βυθό και βγήκε μέσα από τη θάλασσα κρατώντας στα χέρια του το δαχτυλίδι. Μάλιστα υπάρχει και μια παράσταση στην αγγιογραφία που συνομιλεί με αυτό το μύθο, στην οποία απεικονίζεται η Αμφιτρίτη να δίνει ένα δαχτυλίδι στον νεαρό Θησέα, στο γιο της, μέσα στα βάθη της θάλασσας. Ωστόσο, αυτό πρέπει να ήταν περισσότερο σαν εξαίρεση, γιατί σαν επάγγελμα ήταν ιδιαίτερα κοπιαστικό, ήταν επικίνδυνο, δεν προσέφερε καλές οικονομικές απολαβές και δεν παρήχε κάποιο κοινωνικό πρεστίζ, ας πούμε, σε τέτοιο βαθμό, ώστε ο Πιανός, ένας συγγραφέας του 2ου αιώνα μετά Χριστόν, να το χαρακτηρίσει ως κακότερον άεφλον, δηλαδή η χειρότερη δυνατή ασχολία που θα μπορούσε να έχει ένας άνθρωπος. Αναφέρεται στους Ουγγαράδες συγκεκριμένα, ο Πιανός, αλλά φαντάζομαι και οι υπόλοιποι που ζούσαν από τη θάλασσα θα είχαν πάνω κάτω την ίδια αντίληψη για αυτούς. Και μια που είπες για την εικονογραφία, για την αττική εικονογραφία νομίζω είπες. Τι άλλα στοιχεία παίρνουμε από την εικονογραφία? Τα γνωστά έως τώρα παραδείγματα δεν είναι πάρα πολλά, αλλά μπορεί να μας δώσει πολλές πληροφορίες, αυτό που λέμε μια εικόνα 1000 λέξεις, γιατί χάρη σε αναπαραστάσεις που βρίσκουμε και στην αγγιογραφία αλλά και σε κάποιες στιχογραφίες μπορούμε να σχολιάσουμε τους λόγους της κατάδυσης, τον εξοπλισμό που μπορεί να χρησιμοποιούταν, ακόμα και να καταλάβουμε τη συμβολική διάσταση που μπορεί να έχει η κατάδυση στον αρχαίο κόσμο. Ένα τέτοιο πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα, και ίσως είναι από τα πιο γνωστά, έρχεται από τον τάφο του Δίτη, στην Ιταλία, χρονολογείται στον 6ο με 5ο αιώνα π.Χ. και απεικονίζει μια ανδρική μορφή να βουτάει, ας πούμε, από ένα βράχο προς τη θάλασσα. Αυτό έχει δεχθεί πάρα πολλές ερμηνείες. Κάποιοι λένε ότι είναι απλά μια απεικόνιση της καθημερινότητας, όπως βλέπουμε και σήμερα, ας πούμε, πολλούς να βουτάνε από βράχους, ενώ άλλοι έχουν συνδέσει την κατάδυση με μια τελετουργία, σαν ένα πέρασμα από τη ζωή στο θάνατο. Ενώ άλλοι έχουν συνδυάσει την είσοδο στο νερό σαν μια τελετουργία εξυγίανσης. Επομένως, είναι πάρα πολλές οι πληροφορίες που μπορούμε να εξάγουμε από την εικονογραφία και πολλές φορές είναι βοηθητική και όταν έχουμε να επεξεργαστούμε και αρχαιολογικά δεδομένα. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να απεικονίζουν χειρίδια, μαχαίρια δηλαδή, τα οποία αν τα βρούμε σε μια αρχαιολογική θέση, είναι πιθανό να τα συνδυάσουμε με αγροτικές εργασίες παρά με καταδυτικές. Αλλά η εικονογραφία που αντλεί τα δεδομένα αυτά είναι αγγιογραφία ή έχει βρεθεί και σε άλλα μέσα? Από αυτά που μου έρχονται τώρα στο μυαλό υπάρχουν αναπαραστάσεις διτών ως μέλη ελευτικών πληρωμάτων σε τοιχογραφίες στην αρχαία Αίγυπτο, από ταφικά περιβάλλοντα, περίπου του 2100 π.Χ. Το επόμενο παράδειγμα είναι από μια αναπαράσταση αποσπασματική σε ένα κρητικό πινάκι του 7ου αιώνα π.Χ. Ακολουθούν κάμποσα παραδείγματα μελανόμορφης και ερυθρόμορφης αγγιογραφίας του 6ου και 5ου αιώνα π.Χ. Και στη συνέχεια έχουμε και 2 τοιχογραφίες από την Ιταλία. Τη μία τη σχολιάσαμε νωρίτερα.
Είναι και οι δύο αποταφικά περιβάλλοντα και χρονολογούνται στον 6ο και 5ο αιώνα π.Χ. αντίστοιχα. Οκ, άρα είναι σχετικά περιορισμένες οι απεικονίσεις. Οι καθ' αυτές απεικονίσεις με δίτες, ναι, θα λέγαμε ότι είναι περιορισμένες, αλλά όπως είπαμε και νωρίτερα, μπορεί κανείς να δει την κατάδυση και έμεσα. Παραδείγματος χάρη, τα σφουγγάρια χρησιμοποιούνταν και σαν εργαλεία για την αγκιογραφία και έχουμε ας πούμε το Barbotine ware της μινωικής περίοδου που δημιουργούσαν μοτίβα ανάγλυφα με υγρό πυλό με τη χρήση σφουγγαριού ή κάποιες απεικονίσεις των ίδιων των σπόγκων πάνω στα αγγεία ή απεικονίσεις του υποθαλάσσιου τοπίου θεωρητικά από την οπτική κάποιου που κοιτάει τη θάλασσα όχι από την επιφάνειά της, αλλά ενώ βρίσκεται μέσα στη θάλασσα. Αυτά δεν είναι ακριβώς απεικονίσεις διτών βέβαια, αλλά μπορούν να χρησιμοποιηθούν έμεσα για να δείξουν ότι οι άνθρωποι καταδύονταν και μετέφεραν αυτή τους την εμπειρία μέσω της τέχνης. Τέλεια. Έχω κι άλλη μια ερώτηση. Ήθελα να σε ρωτήσω, τι ρόλο έπαιζε το φύλο, η ηλικία, η κοινωνική θέση στις δραστηριότητες αυτές? Αν ξέρουμε ότι η κατάδυση είναι περιορισμένα, τότε αυτά που γνωρίζουμε για τους ίδιους τους δίτες είναι ακόμα λιγότερα. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι όμως ότι πολλές φορές τα παιδιά ή και τα άτομα της τρίτης ηλικίας συχνά λείπουν από το αρχαιολογικό αφήγημα, ενώ οι γυναίκες στις αρχαίες, όπως και στις νεότερες πηγές, επισκιάζονται. Επομένως, τα συμπεράσματα που μπορούμε να βγάλουμε δεν είναι ακριβώς ενδεικτικά ή αξιόπιστα. Εκεί λοιπόν που τα οστεϊκά κατάλοιπα ή γραπτές πηγές είναι περιορισμένες, η εθνογραφία μπορεί να φανεί πολύτιμη. Παραδείγματος χάρη, υπάρχουν κοινότητες αποκλειστικά γυναικών, όπως είναι η περίπτωση των Ιαπωνέζων Άμα ή των Κορεατισσών Heino, που είναι γυναίκες που καταδύονται για 2.000 αιώνες. Ή στην Ινδία υπάρχουν κοινότητες που ξέρουμε ότι οι άντρες απασχολούνταν κατά βάση με το ψάρεμα, κυρίως από βάρκα, ενώ οι γυναίκες για να βοηθήσουν στο οικογενειακό εισόδημα ασχολούνταν με την περισυλλογή φυκιών και το εμπόριό τους. Και μας λένε ότι καταδίδονταν από πολύ μικρή ηλικία, από τα 5 τους στα 6 τους, βέβαια σε πιο ορυχά νερά, και συνέχισαν να κάνουν αυτό το επάγγελμα μέχρι και τα 80 ή 85 τους. Γιατί προφανώς είχαν οικονομικές ανάγκες, επομένως αψηφούσαν και κινδύνους και κόπωση και τα πάντα. Φυσικά δεν μπορούμε να κάνουμε κατευθείαν αναλογία από το σήμερα στο τότε, αλλά είναι ένα ενδεικτικό παράδειγμα. Ή ας πούμε ξέρουμε από γραπτές πηγές που αναφέρουν τους Ανθεδόνιους ότι λέει άντρες, γυναίκες και παιδιά όλοι ασχολούνται με τη θάλασσα και έχουν τα μαλλιά τους ξανθά από τον ήλιο, το δέρμα τους σκούρο και τα νύχια τους φαγωμένα από τη σκληρή εργασία. Επομένως έχουμε κάποιες τέτοιες ενδείξεις. Επίσης να πω σε σχέση με το φύλο κάτι που έτσι έχει ίσως ενδιαφέρον, είναι ίσως για το προημότερο παράδειγμα συμμετοχής διτών σε πολεμικές επιχειρήσεις από την περιοχή της Μαγνησίας κατά τη δεύτερη επιδρομή των Περσών στην Ελλάδα το 480 π.Χ. που ξέρουμε από τον Ηρόδοτο και αργότερα από τον Παυσανία ότι ο περσικός στόλος έχασε ένα μεγάλο μέρος από τα πλοία του εξαιτίας της δράσης διτών. Δηλαδή, είχαν δέσει τα πλοία τους σε ένα λιμάνι για να αποφύγουν μια κακοκαιρία και πήγε ο Σκυλίας, ο καλύτερος δίτης της εποχής τότε, και ο Παυσανίας αργότερα αναφέρει και η Ίδνα, η κόρη του Σκυλία, κόψανε τις άγκυρες των πλοίων, οπότε αυτά παρασύρθηκαν από τα κύματα και είχαν πολύ μεγάλη καταστροφή. Και μάλιστα ο Παυσανίας αναφέρει, οι γυναίκες μπορούν επίσης να καταδύονται, αρκεί να είναι παρθένες. Επομένως αυτό είναι μεν ενδεικτικό ότι οι γυναίκες καταδύονταν, αλλά ότι είναι πάρα πολύ πιθανό να μην φαίνονταν στα γραπτά. Γιατί μετά υπάρχουν και άλλοι περιοριστικοί παράγοντες από το τι έχει γραφτεί στην αρχαιότητα και τι έχει φτάσει σε εμάς σήμερα, τι έχει σωθεί. Και για τη σύγχρονη εποχή, πιστεύεις ότι το φύλο παίζει κάποιο ρόλο στη κατάδυση? Δηλαδή εσύ όντας δίτρια και γυναίκα, πώς αντιμετωπίζεις την πραγματικότητα? Αυτό που βλέπουμε σήμερα είναι ότι οι γυναίκες, είτε στην αυτόνομη είτε στην ελεύθερη κατάδυση, είναι το ίδιο ικανές φυσικά να καταδυθούν, αλλά υπήρξαν άλλοι παράγοντες που τις κρατούσαν από το να το κάνουν στον ίδιο βαθμό συμμετοχικότητας. Σήμερα βλέπουμε όλο ένα και περισσότερες γυναίκες να εμπλέκονται και στην κατάδυση σαν σπορ και στο να επιδίδονται στην κατάδυση για λόγους έρευνας, όπως η αρχαιολογία ή η θαλάσσια βιολογία ή άλλες επιστήμες. Και φυσικά είναι το ίδιο ικανές. Το θέμα είναι το πόσο έχεις τη δυνατότητα να το κάνεις ή
το πώς επηρεάζεται αυτό από τα κοινωνικά standards. Ωραία. Και έχω άλλη μια τελευταία ερώτηση για σένα. Και αυτή η ερώτηση είναι: τι αγαπάς περισσότερο σε αυτό που κάνεις? Αυτό που αγαπάω περισσότερο σε αυτό που κάνω είναι μάλλον ότι το βλέπω σαν να είναι ένα καθημερινό quest. Σαν δηλαδή να πρέπει να μαζεύεις στοιχεία από εδώ και από εκεί και να προσπαθείς να φτιάξεις μια ιστορία. Μόνο που αυτή η ιστορία πρέπει να είναι καλά τεκμηριωμένη. Προφανώς δεν μπορεί ο καθένας να λέει ό,τι θέλει. Πρέπει κάπου να βασίζει αυτά που λέει. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι να αναζητώ τη σχέση των ανθρώπων με τη θάλασσα σε διάφορες περιόδους, σε διάφορα μέρη. Να βλέπω πώς αυτό αλλάζει μέσα στα χρόνια ή αναπεριοχή. Και αυτό που με συγκινεί περισσότερο είναι οι ιστορίες όχι τόσο μεγάλων ανθρώπων, ηρώων ή ηγετών, αλλά να μαθαίνω για τη ζωή και για τις δραστηριότητες των απλών ανθρώπων. Πώς ήταν δηλαδή η καθημερινή ζωή των ανθρώπων με τη θάλασσα στο παρελθόν. Αν και ο κόσμος έχει αλλάξει πάρα πολύ και αλλάζει ειδικά τελευταία πολύ πιο γρήγορα, φαίνεται ότι πολλά πράγματα στον κόσμο της θάλασσας μένουν σχεδόν αναλύωτα μέσα στον χρόνο. Και όταν βλέπεις, παραδείγματος χάρη, μια απεικόνιση του 5ου αιώνα π.Χ. να συνομιλεί με ένα κείμενο του 2ου αιώνα μετά Χριστόν και να το βλέπεις να είναι ακριβώς με την ίδια ιστορία ενός παππού, ας πούμε, σε ένα χωριό και να συμπληρώνει κάπως αυτό το αφήγημα. Εντάξει, προφανώς και δεν είναι αναλύωτη η εικόνα, αλλά δημιουργεί μια κοινή αφήγηση η οποία είναι κάπως συγκινητική. Πολύ ωραίο αυτό που λες και πιστεύω ότι υπάρχουν και άλλα άτομα που το νιώθουν και σίγουρα και εσύ το μεταδίδεις με πολύ καλό τρόπο μέσα από όλες αυτές τις απαντήσεις σου. Και θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα στο Αρχαιοκαπηλιό και μας είπες όλα αυτά τα πράγματα που κάνεις και μάθαμε λίγο για την ενάλλη αρχαιολογία και τις βουτιές και τη θάλασσα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και τη φιλοξενία στο Αρχαιοκαπηλιό. Ελπίζω να ακούσατε κάποια ενδιαφέροντα πράγματα. Καλή συνέχεια και θα περιμένουμε να ακούσουμε τα επόμενα επεισόδια. Ακούσαμε λοιπόν το Αρχαιοκαπηλιό με την Ειρήνη, από την ανάγκη για επιβίωση, τη συλλογή πόρων και τις πολεμικές επιχειρήσεις μέχρι την επιστημονική έρευνα και την αγάπη των ανθρώπων για το βυθό. Οι καταδύσεις δεν ήταν ποτέ απλώς ένα θέαμα. Ήταν κόπος, ήταν κίνδυνος, ήταν γνώση, ήταν εμπειρία και πάνω απ' όλα θα έλεγα ότι ήταν και είναι ανθρώπινη τόλμη. Σήμερα, κοιτάζοντας πίσω στους αρχαίους δίτες, καταλαβαίνουμε ότι ο θαυμασμός μας δεν ήταν πάντα δεδομένος, αλλά σίγουρα ήταν κερδισμένος. Και ίσως αυτό να είναι που κάνει την ενάλλη αρχαιολογία τόσο μαγευτική, μας θυμίζει πώς ακόμα κρύβονται κάτω την επιφάνεια της θάλασσας. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο στο Αρχαιοκαπηλιό, κρατήστε την ανάσα σας.